Παρακολουθείτε την εκπομπή Υγεία πάνω απ' όλα και τώρα θα μιλήσουμε για τις ψήρες, γιατί πολλοί προβληματίζουν τους γονείς και φοβίζουν τα παιδάκια. Για να σας πω, για να δείτε πόσο συχνό είναι, περίπου 12 εκατομμύρια παιδάκια από 3 έως 11 χρονών κολλάνε ψήρες στις ΗΠΑ. Έχουμε μαζί μας στο στούντιο τον κύριο Ιωαννίδη, Λευτέρης Ιωαννίδης, δερματολόγος, αφροδισιολόγος, διδάκτορ Πανεπιστημίου Αθηνών. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Κύριε Ιωαννίδη, είναι κάτι που προβληματίζει τους γονείς? Τους φοβίζει, θα έλεγα έτσι, η ψήρα και τους ανατριχιάζει? Είναι πάρα πολύ συχνό καταρχάς το πρόβλημα και οτιδήποτε αφορά τα παιδιά μας πάντα μας ανησυχεί. Πάντα μας ανησυχεί. Να δείξουμε στους τηλεθεατές. Θέλω λίγο με τη βοήθειά σας να καταρρύψουμε και μύθους. Η πρώτη ερώτηση και η πρώτη παρατήρηση για κάθε γονιό: πάει στη βρωμιά η ψήρα? Όχι. Σαφώς πηγαίνει σε όλα τα φύλλα και στα δύο φύλλα, καθαρό ή βρώμικο κεφάλι. Δεν έχει καμία σημασία. Ακριβώς. Ούτε πόσο συχνά κάνουμε μπάνιο, ούτε πόσο συχνά λουζόμαστε. Δεν υπάρχει. Όχι, δεν υπάρχει. Αυτό είναι θέλετε να σηκωθείτε να δείξουμε εδώ στους τηλεθεατές άλλον ένα μύθο? Ο έντονος κνισμός, η έντονη φαγούρα είναι ένα σύμπτωμα το παιδί? Σαφώς. Φαγούρα στο κεφάλι και στο πίσω μέρος του κεφαλιού που και πιο συχνά συναντάμε, και βέβαια μπορεί να κάνει και δερματίτιδα τόσο στο σβέρκο όσο και πίσω στα αυτιά. Δηλαδή έναν ερεθισμό, μια κοκκινίλα. Τι θα δει ο γονιός δηλαδή εκεί, δερματίτιδα? Κοκκινίλα. Κοκκινίλα, μπορεί να φτάσει να βλέπει λίγο υγρό, να ορρορωεί δηλαδή. Και να ξύνει, να ενοχλεί το παιδί. Επειδή όμως υπάρχει και η ξηροδερμία, και εσείς το ξέρετε καλύτερα από μένα, που μπορεί να προκαλέσει και αυτή η φαγούρα και κάτι άσπρες νυφάδες. Είναι σαφώς πιο έντονη η φαγούρα πρώτον στις ψήρες και δεύτερον αυτό που μπλέκουμε, γιατί την ψήρα δεν τη βλέπουμε πάντα. Συνήθως βλέπουμε την κόνιδα, το αυγό της δηλαδή. Απλά η κόνιδα είναι κολλημένη στην τρίχα, ενώ όταν έχουμε την απολέπιση. Να το δούμε. Λοιπόν, θα δούμε λοιπόν από το μικροσκόπιο πώς φαίνεται η κόνιδα. Αυτό είναι ένα αυγό της ψήρας, η οποία πού βρίσκεται? Βρίσκεται κοντά στο. Αν πάρουμε αυτό το τείχος τριχωτό του κεφαλιού, είναι πολύ κοντά. Είναι κοντά γιατί τους αρέσει θερμότητα. Δηλαδή θα πάει στην άκρη της τρίχας. Παίζει βέβαια ρόλο και η θερμοκρασία γενικά, η υγρασία της ατμόσφαιρας, αλλά γενικά τους αρέσει να είναι κοντά. Είναι χαρακτηριστικό ότι το κάλυμα αποτελείται από αμινοξέα που είναι ίδια με τη τρίχα. Οπότε είναι δύσκολο να βρεθεί ένα φάρμακο που θα καταστρέφει το κάλυμα και δεν θα χαλάει και τα μαλλιά. Ακριβώς. Οπότε θέλει μεθόδους που θα είναι ήπιες, αλλά θέλει επιμονή από την πλευρά μας για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα αυτό. Μάλιστα. Άρα αυτό που θα δούμε, αν δούμε την ξηροδερμία στην τρίχα χαμηλά, δεν είναι. Εμείς θέλουμε να δούμε κολλημένα τα αυγά πάνω. Είναι ένα μυστικό, σημαντικό. Να το πούμε στους τηλεθεατές. Δηλαδή, ούτε οι ψήρες ξεκολλάνε εύκολα, ούτε οι κόνιδες. Οι ψήρες έχουν πόδια, κουνιούνται. Τα αυγά, η κόνιδα είναι κολλημένη πάνω στην τρίχα. Οπότε συνήθως δεν βλέπουμε την ψήρα, αλλά βλέπουμε την κόνιδα. Δηλαδή, πολύ προσεκτικά με φακούς ή τέλος πάντων με πολύ καλή επισκόπηση, βλέπεις ότι υπάρχει κάτι κολλημένο, κάτι άσπρο κολλημένο πάνω στην τρίχα, το οποίο δεν κουνιέται. Αυτό είναι το αυγό της ψήρας, η κόνιδα δηλαδή. Ωραία. Και στα συμπτώματα που μου είπατε, ότι μπορούμε να νιώσουμε μια έντονη φαγούρα. Επειδή η ψήρα θα κουνιέται στο κεφάλι, λογικά, μπορεί να νιώσουμε και κίνηση, μπορεί να την αισθανθούμε? Όχι. Αυτό που νιώθουμε, η φαγούρα που νιώθουμε, είναι όταν τρέφεται η ψήρα. Δηλαδή, η ώριμη ψήρα κάθε 3-4 ώρες πρέπει να πίνει λίγο από το αίμα μας ουσιαστικά. Και το σάλια τους προκαλεί μια αλλεργική αντίδραση και έχουμε τη φαγούρα. Ωραία. Μιας και είσαστε όρθιος, να δούμε την κάρτα. Πώς κολλάμε ψήρες? Λοιπόν, κολλάμε τις ψήρες, είτε τις ψήρες είτε τα αυγά τους μεταφέρονται, έτσι. Οι κόνιδες εποάζονται σε περίπου 1 εβδομάδα. Πάμε στο επόμενο και θα... 10 μέρες συνήθως. Ναι. Επαφή κεφάλι με κεφάλι. Οι ψήρες δεν μπορούν να πετάξουν ή να περπατήσουν σε επιφάνεια. Που σημαίνει ότι όταν δύο παιδάκια βρίσκονται πολύ κοντά, πρέπει να έρθει σε επαφή το κεφάλι. Δεν μπορεί να πηδήξει ψήρα. Ακριβώς. Και γι' αυτό είναι πιο εύκολο να κολλήσουν μικρά παιδιά σε παιδικούς σταθμούς. Παίζουν, παλεύουν, βρίσκονται μαζί. Στο επόμενο. Από ρούχα, καπέλα, παιχνίδια που εφάπτονται ή μοιράζονται τα παιδιά. Αυτό που μου είπατε στις κρεμάστρες, Ναι, και αυτό είναι σημαντικό γιατί πέφτουν τα ρούχα μαζί. Οπότε είναι εύκολο να γίνει μια μετάδοση και μετά να το φορέσει. Ωραία. Και αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό των παιδιών, ότι μοιράζονται πράγματα και αξεσουάρ και καπέλα. Δεν μπορείς τώρα και να το αποφύγεις αυτό. Έτσι δεν είναι? Από χτένες, πετσέτες, μαξιλάρια και κουβέρτες που μοιραζόμαστε. Και η χτένα μπορεί να το κάνει και η πετσέτα. Και το τελευταίο, από κρεβάτι ή πολυθρόνες που χρησιμοποιούν πολύ. Οι ψήρες ζουν εκτός σώματος 1 με 2 μέρες.
Είναι ένα ερώτημα εδώ, διότι με ρωτούσε μία μαμά, εάν εγώ πάρω το παιδί μου στο κινηματογράφο και ακουμπήσει πίσω στο κάθισμα, μπορεί, κύριε Ιωαννίδη? Θεωρητικά μπορεί. Θα πρέπει δηλαδή να έχει μείνει κάποια ψήρα από κάποιον προηγούμενο και να πάει να κουμπίσει το παιδί και να μεταφερθεί. Εντάξει, είναι πιο συχνά, είναι απευθείας επαφή, μπορεί να γίνει. Μπορεί να γίνει. Αλλά δεν σημαίνει ότι δεν θα πάμε και κινηματογράφο, έτσι. Εννοείται. Λοιπόν, τι άλλο, είναι μια ερώτηση των τηλεθεατών. Από πισίνα τι γίνεται, αν ένα παιδάκι έχει ψήρα και πάει στην πισίνα με άλλα παιδιά. Έχω πετσέτες, δηλαδή να μοιραστεί πετσέτες. Ξέρετε γιατί σας το ρωτάω. Μέσα στο νερό να κολλήσει. Μέσα στο νερό δεν κολλάει. Γιατί σας το ρωτάω? Γιατί διάβασα ότι οι ψήρες μπορούν να επιζήσουν στο νερό μερικές ώρες και μάλιστα δεν τη σκοτώνει το χλώριο. Δεν μπορεί να τη σκοτώσει το χλώριο. Αλλά όμως είναι δύσκολο, αφού κολλάει. Δεν μπορεί να πάει τώρα να κολυμπήσει, να πιάσει, να πιαστεί στο νερό. Είναι σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Να είσαστε καλά. Κύριε Ιωαννίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαστε καλά. Κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τέλος και της σημερινής μας εκπομπής.